Κατευθείαν από την Ρώμα. Κάνε το στυλ μου τάκα. Μέσα στην πόλη πλάκα. Το ξέρεις και το ξέρω εγώ. Ότι τα σ' αυτό που λένε βιομηχανία βλάκα μίλα. Αυτό που ήθελα να δω δεν είναι εξής αυτό που είδα πα. Και δεν μου κλάνουνε τα ράψο πως δεν κλάνουν με μια μπύρα. Κομμένα τα πολλά και τα λοιπά. Μη σεβαστώ το μέρος που κατάγεσαι. Γεννήθηκα μες στη βρωμιά λαγαμά. Κόψε το βλέμμα που σκοτώνει, δεν σου πάει πιτσιρικά και τα γαλά. Ραμπάς που διαρκεί, δεν γράφει για να ρίξει ένα μουνί. Δεν γίνεται μαλάκα για να βγάλει ένα CD. Ποιος είναι πρότυπο και ποιος είναι το καλό παράδειγμα για βρώμικο με στυλ ανώνυμο, ναι. Αγόρασε με γιατί είμαι το επώνυμο και εκατοντάδες ατάκες μέσα σε ένα κουπλέ. Κοπιάζω για να σου μάθω ραπ, δεν το κουράζω, δεν μα θέλει. Τον άδερφο σου κλέβει. Το κίνητρο που είδα δεν θα έχεις, έχω πήξει. Να έχεις αμφιβολίες αν η φάση μας θα λήξει. Είναι η φάση και η κουλτούρα έτσι. Δεν θα σε αγγίξει λάγαμα, δεν θα σε αγγίξει. Δεν θα σε αγγίξει. Δίνεις ποσότητα, θέλω ποιότητα. Κι ακόμα περιμένω απ' τους ανήλικους αλήτες ωριμότητα. Και είναι τα πρότυπα που είναι αγνότητα. Μυθός προς εξαφάνιση τα όνειρα. Δίνεις ποσότητα, θέλω ποιότητα. Κι ακόμα περιμένω απ' τους ανήλικους αλήτες ωριμότητα. Και είναι τα πρότυπα που είναι αγνότητα. Μυθός προς εξαφάνιση τα όνειρα. Κάθε χρόνο μειώνονται τα παιδιά που λένε τα κάλαντα. Βλέπεις όλα πιάσαν μικρόφωνα και τα μικρόφωνα μείναν ατάλλαντα. Από τότε μέχρι σήμερα είδα πως έχουν αλλάξει τα πράγματα. Και καλά πήγαν να διορθώσουν, μα πέσανε όλοι σε σφάλματα. Δημιουργούσαν το στοιχείο, βάλανε λάθος τα γράμματα. Προς τα χαράματα γίνανε σφάλματα. Βάλανε ατάλλαντα παιδιά να κάνουν ραπ. Γίνανε όλοι τους φαν. Όλοι τους θέλουνε να φτάσουνε τις φήμες που θα έχουν και θα έχουν. Έχουν το νούμερο ένα κλαμπ. Παναλαμβάνω. Γίνανε όλοι τους φαν για ένα σκοπό καυτό, ρευστό. Περιμένανε να δούνε απ' τη φάση γι' αυτό. Φάγανε πόρτα και τόδες, τόδα. Τόδανε κι αυτοί πως η φάση τους γαμήθηκε και χάθηκε, ξεχάστηκε από όλους όλες κι όλα. Σβηστήκαν από το χάρτη μας μέσα σε μια ώρα. Το κάστρο τους γκρεμίστηκε και πέφτει βαμβυλώνα, πέφτει βαμβυλώνα. Δίνεις ποσότητα, θέλω ποιότητα. Κι ακόμα περιμένω απ' τους ανήλικους αλήτες ωριμότητα. Και είναι τα πρότυπα που είναι αγνότητα. Μυθός προς εξαφάνιση τα όνειρα. Δίνεις ποσότητα, θέλω ποιότητα. Κι ακόμα περιμένω απ' τους ανήλικους αλήτες ωριμότητα. Και είναι τα πρότυπα που είναι αγνότητα. Μυθός προς εξαφάνιση τα όνειρα. Το πάρε δώσε τις λέξεις σαν αυτό της δραχμής. Αν θες μπορεί να το δεις πριν το πάρεις. Μπορεί να γελαστείς, μπορεί να ρεφάρεις. Όπως φλερτάρεις με το θάνατο, φλερτάρεις με τη ρήμα. Ως τυχοσμένη στο μυαλό, μυαλό τετράγωνο. Με μία τετράγωνη λογική και λογική. Καμία μπαίνει βαθιά τον υστέρι. Κόβει απότομα, δεμένο στο τι τύχη θα φέρει. Παίζω παιχνίδια στην τύχη απρόβλεπτα. Δώσ' μου 40 δευτερόλεπτα να δεις μεγάλο μέτοχο της φίρμας πολυεθνικής. Να δίνεις τρεις ετής, ο πίσω τάμπελος περάς. Γεννήμα τρέμα μη τα πεις και μη τα πεις θα μείνω. Κατοίκος στυλς και φλούς γωνία εκεί το δίνεμψη με πιάνεις. Αραχτός αλάνης, ψάχνει ένα λόγο κεφάλια να πάρει. Ξίδα μυαλό να φρεσκάρει, χαρτί στην να ρεφάρει. Σπεσιαλίστα στη ζωή της πόλης. Γεννήμα τρέμα Αθηναϊκός Καριόλης. Δίνεις ποσότητα, θέλω ποιότητα. Κι ακόμα περιμένω απ' τους ανήλικους αλήτες ωριμότητα. Και είναι τα πρότυπα που είναι αγνότητα. Μυθός προς εξαφάνιση τα όνειρα. Δίνεις ποσότητα, θέλω ποιότητα. Κι ακόμα περιμένω απ' τους ανήλικους αλήτες ωριμότητα. Και είναι τα πρότυπα που είναι αγνότητα. Μυθός προς εξαφάνιση τα όνειρα.